Ο Πλατανιάς κατάφερε να κερδίσει τον Όφη για το πρωτάθλημα νέων με 2-1. Χανιώτικη ομάδα η οποία προηγήθηκε στο 1 λεπτό με τον Τσοντάκη, ωραία ενέργεια και η μπάλα στα δίχτυα του Γιανγκιόζη. Σε ένα πολύ μέτριο πρώτο ημίχρονο, πάλι η ομάδα των Χανίων στο προσκήνιο, το σουτ θα αποκρούσε ο Γιανγκιόζης, θα παραμείνει το 1-0. Νέο σουτ πάνω στα σώματα. Ο Όφη, ο οποίος είχε μια καλή στιγμή στο πρώτο ημίχρονο. Εδώ η φάση διακόπτεται. Πάλι ο Πλατανιάς, θα βγει όμως ο Γιανγκιόζης, έχει υποδειχθεί σε θέση offside. Ένα σουτ του Χατζικοσμά στην εξωτερική πλευρά των δικτύων. Εκτέλεσε κόρνερ, η κεφαλιά δεν ανησυχεί τον Γιανγκιόζη. Και νέα ευκαιρία για την ομάδα του Πλατανιά. Στο δεύτερο ημίχρονο ο Πλατανιάς ξεκίνησε με γκολ. Γιανγκιόζης δεν μπόρεσε να διώξει και ο Τσοντάκης με ωραίο πλασέ, μεγάλος πρωταγωνιστής της αναμέτρησης, κάνει στο 49 το 2-0, εκμεταλλευόμενος την σύγχυση στην άμυνα του Όφη. Στη συνέχεια η ομάδα του Δημήτρη Βολονάκη πίεσε. Βλαχάκης θα κάνει το σουτ, Κοκάλα θα μπλοκάρει και κατάφερε μετά την εκτέλεση φάουλ του Βλαχάκη να μειώσει το σκορ με τον Θαζό το 55 σε 2-1. Σκόρε πανηγυρίζουν οι παίκτες του Όφη, οι οποίοι πίεσαν για την ισοφάριση, δεν τα κατάφεραν όμως, παρότι είχαν την εδαφική υπεροχή και αρκετές ευκαιρίες, δεν μπόρεσαν να φτάσουν στην ισοφάριση. Εδώ η μπάλα μέσα στην εστία, θα γίνει το σουτ, δεν ανησυχεί τον Κοκάλα. Πάλι ο Όφη στο προσκήνιο, η σέντρα και χάνεται η ευκαιρία. Ενώ μια πολύ καλή ευκαιρία χάθηκε και για την ομάδα των Χανίων. Το 22ο λεπτό, πολύ μεγάλη ευκαιρία που χάνει ο Κωνσταντίνου για τον Όφη, εκτέλεση φάουλ για την ομάδα του Όφη. Η μπάλα θα περάσει εκτός αγωνιστικού χώρου και το τελευταίο σφύριγμα, νίκη για την ομάδα του Πλατανιά με 2-1.